με τον Κούτρι να πηγαίνει με δύναμη και αυτός διεκδίκησε τις φάσεις. Για λίγο μείναν κάτω οι δύο παίκτες. Και ενώ από την αριστερή πλευρά του Ολυμπιακού βγαίνει πρώτος ο Γιακουμάκης στο γύρισμα του Γκάλο, η ΑΕΚ κάνει την ανατροπή στις καθυστερήσεις, παίρνει προβάδισμα στο σκορ με τον Γιακουμάκη. Στο 81 ήταν ο Ασαριφάρτ αυτός που έβαλε μπροστά τον Ολυμπιακό. Στο 87 ο Τσιγκρίσκι ισοφαρίζει για την ΑΕΚ στις καθυστερήσεις.